Τώρα είναι πράγματι Έλσα Κουρνέτη. Προϊόντα νέας τεχνολογίας. Έχει μάθει με ταχύτητα όταν ραγίζει να κολλάει το σπασμένο μέλος όπου βρει. Ένα χέρι στο πόδι, ένα δάχτυλο στο μάτι, μια μύτη στην κοιλιά, ένα αυτί στη φτέρνα. Να προλάβει να συναρμολογηθεί, έστω στραβά, έστω ανάποδα, έστω διαστραμμένα, πριν ρουφήξει τα κομμάτια της η υπερσύγχρονη ηλεκτρική σκούπα. Είμαι ένας άνθρωπος τυχερός. Ζω από την επικερδή διαχείριση ενστίκτου και την επιτυχημένη εξάσκηση της αισθηματικής αλητείας. Είσαι ένας άνθρωπος ευτυχισμένος. Όταν χορεύεις, εξαφανίζεσαι και τότε το όνειρό σου κυνηγάει τη σκιά του. Είναι ένας άνθρωπος κανονικός. Ο Θεός του έδωσε ένα κεφάλι υπολογιστή, ένα σώμα γραφείο, μια καρδιά χρηματοκιβώτιο. Αν κάποιος είναι σημαντικός, δεν τον αφήνεις να φύγει. Τον φυτεύεις σε μια γλάστρα, τον ποτίζεις, τον βάζεις στο φως. Τον ονομάζεις άνθρωπο εσωτερικού χώρου. Κάποτε μια μύγα θα τον φτύσει. Κάποτε ένα κατοικίδιο θα τον μασίσει. Κάποτε ένα παιδάκι θα τον μαδίσει. Κάποτε η αδιαφορία θα τον μαράνει. Συμπάσχοντας με την ανθρωπότητα. Στέκομαι έκπληκτος και με κοιτώ. Έγινα αυτό που πάντα ονειρευόμουν. Οδεύοντας αργά και σταθερά, υπηρετώ πυθύνια την τάξη. Με πείσμα τον ίσιο δρόμο ακολουθώ. Στέκομαι ασάλευτος όπου με ακουμπήσουν. Όταν πέφτω, δυσκολεύομαι να σηκωθώ. Ένα κλειδί μου τρυπά επίμονα την πλάτη. Δεν διαμαρτύρομαι ποτέ. Όλα τα υπομένω. Με στήματα μεταλλικά. Με γλώσσα ανύπαρκτη. Αφήνομαι στο έλεος όσων με διαλύουν. Όσων με σπάνε. Όσων με κλωτσάνε. Όσων με πετάνε. Όμως εμένα μου αρκεί μόνο να με θυμούνται. Γι' αυτό που πάντα ονειρευόμουν. Γι' αυτό που τώρα έγινα, ένα κουρδιστό ανθρωπάκι. Ηλεκτρικά όνειρα. Είναι μια άλλη εποχή, όπου ένα πρωί η ζωή ξύπνησε την εικονική πραγματικότητα με ένα ηλεκτροσόκ και ένα ρουφιχτό φιλί. Κι έτσι όπως τραμπαλίστηκαν σε κύματα ηλεκτρικού πόθου, αντάλλαξαν υγρά μπαταρίας και έγιναν ζευγάρι. Από τότε ο εγκέφαλος παλεύει σε μια θάλασσα από λανθάνια, η ομορφιά κατηγορείται ως φάλτσα και κακόφωνη. Ο θρίαμβος του βιταμινούχου αλφάβητου κάνει το φαγητό θρεπτικό, ο έρωτας μαγειρεύεται σε φούρνο μικροκυμάτων, τα καυσαέρια γέννησαν σπερματοζωάρια αυτοκτονικά, η δράση γενοβολά την αντίδραση, σε σωλήνες παράγοντας υψηλής ποιότητας δοκιμαστικά δίδυμα παιδιά, και όλοι μαζί, εραστές, εχθροί, φίλοι, συγγενείς, βράζουν τις μέρες τους σε χύτρες ταχύτητας, συντροφιά με άνοστα λαχανικά, δίνονται με ολόσωμα προφυλακτικά, καταπίνουν έγχρωμα αντιβιωτικά, ενώ η βροχή στάζει ατέλειωτα τη μελαγχολία της σε φωτεινό δοχείο με οθόνη νυκτός και όταν η μέρα πάρει το δρόμο της, διαπιστώνεις πως μόλις έμαθες σαν ένας άνθρωπος κανονικός, με φίλους χιλιάδες στο διαδίκτυο, να συμπονάς τους άλλους, μα κυρίως να αγγίζεις τον συνάνθρωπο με δάχτυλα πλήκτρα.